τις πρόνοιες του και να δούμε τι πρέπει να κάνουμε εμείς σαν Δήμοι. Και γι' αυτό τον Σεπτέμβριο του 2008 διοργανώσαμε μια ημερίδα, στην ουσία λειτουργήσε σαν εργαστήριο, με αρκετούς ομιλητές, μεταξύ των οποίων ήταν και οι αρμόδιοι υπουργοί, ήταν οι γυναικείες οργανώσεις των κοινοβουλευτικών κομμάτων που βοήθησαν πάρα πολύ και σε εκείνη την εκδήλωση, αλλά εδώ και στο πρόγραμμα που έχουμε. Και αφού επεξεργαστήκαμε όλες τις ομιλίες, όλες τις παρεμβάσεις, εκδώσαμε τα πορίσματα σε βιβλιαράκι, παρουσιάστηκαν τον Οκτώβριο του 2009 και τα στείλαμε σε όλους τους αρμόδιους για να δούμε πώς μπορούμε να συντονιστούμε, να υλοποιήσουμε τις πρόνοιες του Ευρωπαϊκού Χάρτη. Εδώ είναι μια φωτογραφία από την εκδήλωση παρουσίασης των πορισμάτων. Και τώρα τα προγράμματα που εφαρμόζει ο Δήμος Λεμεσού. Υπάρχει το Ίδρυμα Κοινωνικής Προσφοράς του Δήμου Λεμεσού, το οποίο έχει εγγραφεί το 2004 από το Δήμο Λεμεσού και το Γραφείο Ευημερίας του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, και αυτός ήταν ένας τρόπος για να εξασφαλίζουμε και κονδύλια από το Υπουργείο Εργασίας. Μέσω αυτού του κέντρου λειτουργεί ο παιδικός σταθμός Αντώνη και Ινός Χατζηπαύλου, ο οποίος προσφέρει καθημερινά φιλοξενία σε παιδιά ηλικίας από 2,5 μέχρι και 4,5 ετών, από τις 8 το πρωί μέχρι και τις 6 το απόγευμα. Είναι το ωράριο που συνήθως εργάζονται οι γονείς εδώ στην Κύπρο αυτό, και προσφέρει και φιλοξενία το μεσημέρι και φαγητό, και έτσι οι γονείς μένουν άναγκες ότι τα παιδιά τους είναι σε κάποιο ασφαλή χώρο. Εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες από τον παιδικό σταθμό. Μπορείτε να δείτε και κάποιους από εσάς εδώ, γιατί ήταν από την επίσκεψή μας πέρσι τον Απρίλιο στο πλαίσιο του προγράμματος. Επιπλέον, μέσω του Κέντρου Κοινωνικής Προσφοράς Λεμεσού λειτουργεί το πολυδύναμο δικοινοτικό κέντρο, στο οποίο εργοδοτείται μια κοινωνική λειτουργός και μια ψυχολόγος, και αυτό το κέντρο προσφέρει συμβουλευτικές υπηρεσίες και συνεργάζεται άψογα με τις υπηρεσίες του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, καθώς και με την Ιερά Μητρόπολη Λεμεσού, τις ζώνες εκπαιδευτικής προτεραιότητας και τον αστυνομικό της γειτονιάς. Στην ουσία λειτουργεί σαν φορέας. Κάποιος αποτείνεται σε αυτό το κέντρο και αν έχει οποιοδήποτε πρόβλημα παραπέμπεται στον αρμόδιο φορέα για επίλυση ή συμβουλή. Και εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες. Εδώ είναι από πάρτι χριστουγεννιάτικο που έγινε για τα παιδιά της περιοχής. Να πούμε ότι στο χώρο του παιδικού σταθμού Αντώνη και Ινός Χατζηπαύλου λειτουργεί σε συνεργασία με τον Οργανισμό Νεολαίας Κύπρου η παιδνιοθήκη, στην οποία απασχολούνται τις απογευματινές ώρες παιδιά ηλικίας από 5 μέχρι και 12 ετών. Και από το 2009 διοργανώνουμε και ένα καρναβαλίστικο πάρτι σε συνεργασία με το Γραφείο Ευημερίας για τα παιδιά των άπορων οικογενειών. Εδώ είναι φωτογραφίες από το φετινό πάρτι. Όπως είπα πριν, το Υπουργείο Εργασίας επιχορηγεί τους Δήμους για την ανάπτυξη κοινωνικών προγραμμάτων. Ένα από αυτά τα προγράμματα που εφαρμόζει ο Δήμος είναι το πρόγραμμα Ελεύθερα Χέρια, και ο στόχος του είναι η υγιής απασχόληση των παιδιών κατά τις απογευματινές ώρες, προκειμένου οι γονείς και ιδίως οι μητέρες να είναι ελεύθερες να βγουν στην αγορά εργασίας, γνωρίζοντας και πάλι ότι τα παιδιά τους βρίσκονται σε ασφαλή χέρια. Πρακτικά τι προσφέρει αυτό το πρόγραμμα? Υπάρχουν καθηγητές οι οποίοι μαθαίνουν στα παιδιά το μάθημα της επόμενης μέρας, την κατοίκον εργασία δηλαδή. Υπάρχει ψυχολόγος και κοινωνική λειτουργός για κάποια παιδιά τα οποία είτε είναι απροσάρμοστα είτε έχουν οποιοδήποτε πρόβλημα και χρειάζονται καθοδήγηση. Γίνονται διάφορες κατασκευές από τα παιδιά, μαθαίνουν χορούς και γενικά απασχολούνται με υγιή τρόπο. Η κοινωνική εργασία στον δρόμο είναι το δεύτερο πρόγραμμα το οποίο επιχορηγείται από το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Έχει περισσότερο από ένα χρόνο που λειτουργεί με μεγάλη επιτυχία, και ο στόχος του προγράμματος είναι να υπάρχει, μέχρι στιγμής έχει προσληφθεί μια κοινωνική λειτουργός. Αυτή η κοινωνική λειτουργός, η δουλειά της είναι
να συχνάζει τις απογευματινές ώρες σε περιοχές που παρατηρούνται φαινόμενα νεανικής παραβατικότητας και να προσπαθεί να πλησιάσει τα παιδιά και να τα καθοδηγήσει. Πρέπει να σας πω ότι μέσω αυτού του προγράμματος έχουν βοηθηθεί και αρκετοί αλλοδαποί οι οποίοι μένουν στο Δήμο Λεμεσού και προσπαθούσαν να προσαρμοστούν στο ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον. Δηλαδή, τους πλησίασε η κοινωνική λειτουργός, τους πληροφόρησε σχετικά με τα δικαιώματα τους, τις υποχρεώσεις τους, πώς μπορούν να βρουν εργασία, τους παρέπεμψε στα επιμορφωτικά κέντρα που λειτουργεί το Υπουργείο Παιδείας για εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας, γιατί είναι πολύ σημαντικό για έναν αλλοδαπό να ξέρει τη γλώσσα της χώρας στην οποία επιλέγει να μείνει, προκειμένου να ενταχθεί στο ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Και εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες από εκδηλώσεις που έγιναν μέσω αυτού του προγράμματος. Εδώ είχε έρθει υπεύθυνος από το ποδηλατικό όμιλο και μάθαινε στα παιδιά πώς μπορούν να ποδηλατούν με ασφάλεια και είχε γίνει σε συνεργασία με την αστυνομία αυτή η εκδήλωση. Και να πούμε ότι γενικά ο Δήμος Λεμεσού όσον αφορά τα παιδιά προσπαθεί να δημιουργήσει χώρους με παιδικά παιχνίδια, χώρους αθλοπαιδιών, ποδηλατόδρομους, για να μην μένουν προσιλωμένα μπροστά σε ένα ηλεκτρονικό υπολογιστή, για να πηγαίνουν σε αυτούς τους χώρους να βρίσκουν τους φίλους τους. Και ο σκοπός μας είναι να επιστρέψουμε στην εποχή της Αλάνας, εκεί που μαζόταν όλα τα παιδιά το απόγευμα και παίζανε μαζί. Υπάρχει κατά μήκος της ακτής Ολυμπίων ο ποδηλατόδρομος και πεζόδρομος και σε όλα τα πάρκα σχεδόν που γίνεται τώρα ανάπλαση δημιουργούνται παιχνιδότοποι. Έχει εγκαινιαστεί και πριν από 3 χρόνια περίπου το αθλητικό κέντρο, το φοιτήριο αθλητικό κέντρο ΓΑΣΙΟ, που περιλαμβάνει διάφορα γήπεδα, παιχνιδότοπους, δρόμους περιπάτου και πίστες για πατίνια και σκέιτμπορντ. Επίσης για την υγιή απασχόληση των παιδιών, αλλά και για να βοηθούμε παιδιά τα οποία έχουν ταλέντο, λειτουργεί το Παπαδάκιο Δημοτικό 2, το Δημοτικό Κέντρο Χορού και το Παιδικό Εργαστήρι Τέχνης. Εδώ είναι φωτογραφίες από το Παπαδάκιο Δημοτικό 2 και από διάφορες εκδηλώσεις. Εδώ είναι από το Δημοτικό Κέντρο Χορού. Και από το Παιδικό Εργαστήρι Τέχνης. Όσον αφορά την τρίτη ηλικία και τα άτομα με ειδικές ανάγκες και με αναπηρίες, για την τρίτη ηλικία λειτουργούν 2 κέντρα απασχόλησης ενηλίκων, τα οποία εκτός από την ψυχαγωγία στους χώρους τους προσφέρουν και κατοίκον φροντίδα. Και είναι η Εστία Ενηλίκων Λεμεσού, που λειτουργεί σε συνεργασία με το Γραφείο Ευημερίας και το Πατσίχιο Κέντρο Απασχόλησης Ενηλίκων. Εδώ είναι κάποιες φωτογραφίες από το Πατσίχιο Κέντρο Απασχόλησης Ενηλίκων. Καλό είδαμε και την Βουλιουκλάκη. Από θεατρική παρέσταση που είχαν ανεβάσει τα μέλη του κέντρου και η εστία ανηλίκων. Να πούμε ότι σε αυτά τα κέντρα αναπτύσσονται πολλά προγράμματα. Υπάρχει γιατρός ο οποίος θα επισκέπτεται και προσφέρει ιατρικές υπηρεσίες στα μέλη. Για το Europe for Citizens θα μιλήσουμε μετά στην ανασκόπηση. Απλά να πω ότι στην αντιπροσωπεία του Δήμου Λεμεσού, εκτός από τους Δημοτικούς Συμβούλους, επιλέξαμε να συμμετέχουν και όλες αυτές οι οργανώσεις, για τον ίδιο λόγο που επιλέξαμε και στην Επιτροπή Κοινωνικής Πρόνοιας να συμμετέχουν και άλλοι φορείς εκτός από Δημοτικούς Συμβούλους. Γιατί πιστεύουμε ότι αυτό το πρόγραμμα, για να μπορεί να είναι αποδοτικότερο, θα πρέπει να εμπλακούν και τα άτομα τα οποία είναι άμεσα ενδιαφερόμενα με το θέμα. Και έτσι έχουμε τις γυναικείες οργανώσεις των κοινοβουλευτικών κομμάτων, τα γυναικεία τμήματα των συντεχνιών, την οργάνωση γυναικών επιχειρηματιών επαγγελματιών Λεμεσού και όλες τις εθελοντικές οργανώσεις που ασχολούνται με το αντικείμενο του προγράμματος. Και πρέπει πραγματικά να ευχαριστήσω όλους τους φορείς που συμμετείχαν στο πρόγραμμα, γιατί το οργανώσαμε μαζί.